Λοιπόν, έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας την κυρία Μέρη Μπιτούνη. Καλημέρα, κυρία Μπιτούνη. Καλημέρα σας. Λοιπόν, διευθύνουσα σύμβουλος επικεφαλής της εταιρείας Humanis, μια εταιρεία με μεγάλη ανάπτυξη, βραβευμένη, πήρε βραβείο από τον Μπούσια, έτσι δεν είναι? Εξηγήστε μας όμως, γιατί έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, τι ακριβώς κάνει η εταιρεία σας, κυρία Μπιτούνη. Λοιπόν, η εταιρεία μας επί της ουσίας ασχολείται με την ανάπτυξη του ανθρώπινου δυναμικού. Τι κάνουμε ακριβώς? Έρχεται ένας πελάτης σε εμάς, έτσι, μια μικρή μεγάλη εταιρεία, μας λέει ότι θέλουμε να εξελίξουμε τις δεξιότητες των ανθρώπων μας, βρείτε μας μια λύση. Έτσι. Άρα λοιπόν εμείς πρέπει να δούμε τι είναι αυτό που ταιριάζει σε αυτή την εταιρεία, έτσι, ποια λύση είναι αυτή για να αναπτύξει τις δεξιότητες της στους ανθρώπους της, με σκοπό να έχει και ένα οικονομικό όφελος η εταιρεία. Έτσι, δηλαδή επί της ουσίας αναβαθμίζετε το προσωπικό, το εξελίσσετε. Ναι. Καλύτερο προσωπικό σημαίνει καλύτερα αποτελέσματα, σημαίνει και καλύτερα οικονομικά αποτελέσματα. 100% έτσι είναι. Έχω διαβάσει ότι έχει ένα πολύ ευρύ πελατολόγιο εντός και εκτός Ελλάδος και υπερατλαντικά. Σωστά? Σωστά. Πώς ξεκινήσατε την εταιρεία και τη φτάσατε σε αυτό το πολύ υψηλό επίπεδο? Πριν 20-25 χρόνια, έτσι, από ένα προσωπικό όραμα, ότι στο κέντρο των πάντων βρίσκεται ο άνθρωπος και αν τον άνθρωπο τον εξελίξουμε και του δώσουμε εμπιστοσύνη και δεξιότητες, μπορεί να μεγαλουργήσει. Έτσι λοιπόν ξεκίνησε αυτή η εταιρεία στον ελληνικό χώρο, όντας ελληνική εταιρεία με ελληνικό προσωπικό. Οι δυνατότητες στον ελληνικό χώρο, έτσι, και από πλευράς R&D, και εννοώ λύσεων, και από πλευράς ακόμα και ειδικοτήτων, δεν είναι πολύ μεγάλες όπως γνωρίζουμε όλοι. Άρα έπρεπε να ανοιχτούμε προς το εξωτερικό. Έτσι. Αμερική κυρίως, γιατί εκεί είναι η πηγή των λύσεων του δικού μας, ας πούμε, θα έλεγα, των δικών μας εργασιών, αλλά και Ευρώπη. Άρα λοιπόν σήμερα φτάσαμε στρατηγικά πλέον να λέμε ότι είμαστε ένα hub λύσεων, πολλές διαφορετικές λύσεις από πολλούς διαφορετικούς οίκους του εξωτερικού, πολλά διαφορετικά εργαλεία, τα οποία προσφέρουμε στην ελληνική αγορά και όχι μόνο. Ανεξαρτήτως τομέα δράσης των επιχειρήσεων. Ανεξαρτήτως. Σερβίρουμε μικρομεσαίες, μεγάλες επιχειρήσεις, πολυεθνικές, επιχειρήσεις που είναι στην ενέργεια, επιχειρήσεις που είναι στο retail, ανεξαρτήτου. Διότι παρόλο που μπορεί να υπάρχει διαφορετική δραστηριότητα στην κάθε επιχείρηση, ο άνθρωπος είναι ένα κοινό σημείο, έτσι. Σωστά. Κατά πόσο ο άνθρωπος είναι ευχαριστημένος, μπορεί να εκφραστεί μέσα σε μια επιχείρηση, να παράγει ιδέες και λύσεις, ώστε να συμβάλλει στην καλυτέρευση, αν θέλετε, της επιχείρησης και στη δημιουργικότητα, είναι αυτό το στοιχείο, το κοινό. Δεν έχει να κάνει με κλάδο. Να ρωτήσω, πέστε μου την πιο σημαντική συμβουλή για τον εργαζόμενο, για τον άνθρωπο εργαζόμενο, με την εξέλιξή του, ποια είναι? Να ρωτάει, να έχει περιέργεια, έτσι, και να μην φοβάται να εκφραστεί. Το πιο βασικό. Λοιπόν, εξαιρετική εταιρεία, γιατί πήγα και διάβασα. Humanis, λοιπόν. Η κυρία Μπιτούνη είναι διευθύνουσα σύμβουλος. Πολύ μεγάλη ανάπτυξη. Χορηγός στα βραβεία Μπούσιας, να το πούμε. Θερμά συγχαρητήρια και ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Μπιτούνη. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Πολύ Καλημέρα. και εγώ. Καλημέρα. Λοιπόν, και εδώ ολοκληρώσαμε. Αύριο το πρωί, 6 ώρα, μην ξεχαστείτε να είστε εδώ. Ακολουθεί η Ελένη Τσολάκη με την ομάδα της. Καλημέρα, γεια σας από εμάς. Καλό υπόλοιπο ημέρας.